Στη δεκαετία του 1990, μια μουσική υποκουλτούρα γνωστή ως νορβηγικό black metal αποτέλεσε ένα καλλιτεχνικό και ηχητικό χτύπημα με τα ορλιαχτά του, την evil αισθητική του και την παραβατική του ιδεολογία. Έκανε επίσης την εμφάνισή του στα διεθνή πρωτοσέλιδα μαζί με το κύμα της εγχώριας τρομοκρατίας σε όλη την Νορβηγία τότε. Μεταξύ του 1992 και του 1996 τα μέλη της σκηνής ήταν υπεύθυνα για περίπου 50 περιστατικά εμπειρισμού εκκλησιών, διόγνωστες δολοφονίες και πολλές ανεκπλήρωτες εγκληματικές απειλές. Ωστόσο, προσφέροντας καμία απολογία, το νορβηγικό black metal έκτοτε πλαισιώθηκε εκ νέου και αγκαλιάστηκε ως έκφραση της φαντασιακής κοινότητας κατά την έννοια του Benedict Anderson, της νορβηγικής εθνικής ταυτότητας. Αυτή η πολιτιστική αποδοχή ως όχημα για την εθνική ταυτότητα οφείλεται στην ιδιοποίηση της υποκουλτούρας του black metal οικείων πολιτιστικών στοιχείων, τις εθνικές φαντασιώσεις, σε εισαγωγικά, του 19ου αιώνα, τα οποία ήταν τα δομικά στοιχεία της νορβηγικής συλλογικής ταυτότητος. Οι αποδείξεις αυτού του νέου ορισμού είναι άφθονες. 20 χρόνια μετά, το black metal είναι το νούμερο 1 εξαγώγημο πολιτιστικό προϊόν της Νορβηγίας. Η νορβηγική κυβέρνηση προσφέρει γνώσεις για το black metal στους διπλωμάτες και η σκηνή έχει επενεθεί για την προώθηση της νορβηγικής γλώσσας, τον πολιτισμό της και τον τουρισμό. Το 2001 τα βραβεία Grammy της Νορβηγίας, τα Spellemannprisen, εισήγαγαν την κατηγορία Metal, με το πρώτο βραβείο να πηγαίνει στην black metal μπάντα Dimmu Borgir. Οι περισσότεροι υποψήφοι και νικητές έκτοτε ανήκουν σε αυτό το υποείδος, δηλαδή το μουσικό είδος του black metal. Συνεχίζουμε. Η μπάντα Tåke, αν το προφέρω σωστά, ήταν υποψήφια το 2012 για το άλμπουμ Norges Våpen, όπλο της Νορβηγίας στα ελληνικά. Παρόλο που ο δίσκος είχε επικριθεί ως προσβλητικός και μυσαλλόδοξος. Η ουσία έχουν φιλοξενήσει black metal εκθέσεις τέχνης και εικαστικοί καλλιτέχνες έχουν εμπνευστεί από την υποκουλτούρα του black metal για τις ζωγραφιές τους. Επίσης, στις 28 Μαΐου του 2011, οι Dimmu Borgir ανέβηκαν στη σκηνή στο γήπεδο Oslo Spektrum παράλληλα με την Νορβηγική Ραδιοφωνική Ορχήστρα σε μια sold-out συναυλία, η οποία μεταδόθηκε ζωντανά από την νορβηγική τηλεόραση. Η κατανόηση αυτής της ενδεχόμενης πολιτιστικής αποδοχής αρχίζει με τη διερεύνηση κινήτρων για τις βίαιες απαρχές της σκηνής. Το νορβηγικό black metal συστήθηκε στον κόσμο ως έκφραση ταυτότητας και ήταν τα γνωστά εγκλήματα που έγιναν. Σε αντίθεση όμως με την πεποίθηση των περισσότερων, δεν ήταν το αντιχριστιανικό συναίσθημα στο όνομα του σατανισμού που ενέπνευσε τα επεισόδια. Αν και μια σατανική αισθητική και φιλοσοφία θα μπορούσε να χρησιμοποιούταν συμβολικά, έχει δηλωθεί και διατηρείται αυτή η δήλωση από τους συμμετέχοντες και τους ιδεολογικούς απολογητές ότι οι εμπρισμοί ήταν πράξεις εκδίκησης εναντίον της θρησκείας, η οποία επισκίασε τη σκανδιναβική κουλτούρα μια χιλιετία πριν. Οι πράξεις που έγιναν στο όνομα της γερμανικής νέο-ειδωλολατρίας από εκείνους που αισθάνονται μια αίσθηση του καθήκοντος σε μια παλιά σκανδιναβική κληρονομιά. Αν και οι δράσεις αντιμετωπίστηκαν με δημόσια περιφρόνηση και καταγγελία, οι οπτικές όμως άλλαξαν τη στιγμή που οι πυρκαγιές είχαν καταλαγιάσει και οι υπεύθυνοι πήγαν στη φυλακή. Η μουσική πορεία παρέλασε σε μια διεθνή εμπορική επιτυχία και αναγνώριση που επιτρέπει την προσοχή να μετατοπιστεί από τις παραβάσεις της υποκουλτούρας του black metal σε άλλα χαρακτηριστικά. Μεταξύ αυτών των χαρακτηριστικών είναι οι εκφράσεις της πολιτικής κληρονομιάς και του εθνορομαντισμού στους στίχους της μουσικής, στα έργα τέχνης, στο υλικό και στις εμφανίσεις επισκηνής. Οι ενοιολογήσεις στην Νορβηγία ως έθνος και η νορβηγικοσύνη, σε εισαγωγικά αυτό, του συνόλου των πολιτών έχουν τις ρίζες τους στη ρομαντική περίοδο του 19ου αιώνα της χώρας και με τους νορβηγικούς black metal καλλιτέχνες που είχαν τέτοια πολιτισμικά θεμέλια, δεν αποτελεί έκπληξη ότι είναι από αυτή την εποχή που οι καλλιτέχνες αυτοί έχουν βρει έμπνευση. Περίοδος αυτή ξεκίνησε με τη σύνταξη του Νορβηγικού Συντάγματος το 1814, δίνοντας στην Νορβηγία αυτοδιακυβέρνηση για πρώτη φορά εδώ και αιώνες. Μια πολιτιστική έγκριση στην τέχνη, τη λογοτεχνία, τη γλώσσα και άλλα βοήθησαν τους Νορβηγούς να ορίσουν ποια κατεύθυνση θα πάρουν. Η συνδυασμένη πολιτιστική παραγωγή προσέφερε
την κοινωνιολογική σταθερότητα που απαιτείται για μια φαντασιακή κοινότητα, καθώς ο κόσμος που δημιουργήθηκε μέσα σε αυτές τις κατασκευές έγινε η ονειρική κοινή εμπειρία στον έξω κόσμο. Ακριβώς όπως ο Άντερσεν εξηγεί χρησιμοποιώντας το μυθιστόρημα ως μια τέτοια συσκευή. Αυτές οι κατασκευές ακόμα αντιχούν αφού δημιούργησαν ένα σταθερό, στέρεο συγχρονισμό μέσα στον χρόνο που επιτρέπει τη σύγχρονη φαντασιακή κοινότητα του έθνους να φανταστεί τον εαυτό της στην παρούσα με τον ίδιο τρόπο που η κοινότητα έχει συλληφθεί ως σκέψη στο παρελθόν και ως εκ τούτου να δει τον εαυτό της ως μέρος μιας διαχρονικής εθνικής ιδιομορφίας. Όταν κοίταξε κάποιος τις ιδιοποίησεις του νορβηγικού black metal, τρία σημεία του ρομαντικού εθνικισμού του 19ου αιώνα ξεχωρίζουν ως ιδιαίτερης σημασίας. Αυτό σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει ότι άλλα ρομαντικά στοιχεία της εποχής δεν ήταν ενδιαφέροντα ή χρήσιμα για τη metal κοινότητα, αλλά τα πιο αντιπροσωπευτικά παραδείγματα μπορούν να βρεθούν σε τρεις κυρίαρχες εκφράσεις: στα έργα ζωγραφικής, σε παρένθεση και τα ειδικά θέματα που κρύβουν, και κλείνει παρένθεση, τη λογοτεχνία και τη γλώσσα. Από εκεί συγκεκριμένα παραδείγματα στίχων, εξώφυλλα από άλμπουμ και άλλους τρόπους έκφρασης μπορούν να εξεταστούν στο πλαίσιο της υπεράσπισης μιας συλλογικής ταυτότητας. Πίνακες ζωγραφικής της περίοδου έκαναν περισσότερο από κάθε άλλο μέσο για να εμπνεύσουν την αίσθηση του εθνορομαντισμού. Νορβηγικοί καλλιτέχνες όπως η Hans Gude, Adolf Tindemand, ο Johan Dahl και Christian Krog κυριολεκτικά απεικόνισαν την νορβηγική ζωή. Ένα κοινό γνώρισμα μεταξύ των έργων τους ήταν μια επίδειξη της αγάπης για τη μαγευτική φύση της Νορβηγίας. Σε σύγκριση με τις επίπεδες εκτάσεις της Δανίας και της Σουηδίας, τα συγκλονιστικά τοπία της Νορβηγίας έγιναν ένα σημείο της υπερηφάνειας για αυτούς. Φυσικό περιβάλλον με τη μορφή των μεγαλοπρεπών φιόρδ, απέραντα δάση, οροσειρές ή σαρωτικά πεδία ήταν οι επιλογές του ζωγράφου. Η συνεργασία Gude και Tindemand το 1848, δηλαδή το Brutfarden ή Hardanger, αν το προφέρω σωστά, που σημαίνει η νηφική πομπή στο Hardanger, που απεικονίζει την πομπή ναυσιπλοείας που πλαισιώνεται από τα φαρδιά φιόρδ της περιοχής και στέκεται ως το πιο διεθνώς διάσημο παράδειγμα. Μέσα σε αυτές τις σκηνές είναι πιο συχνά απεικονίσεις της επαρχιακής αγροτιάς, ένα σύμβολο της ιστορίας της Νορβηγίας, της ισοπολιτείας και της υπερηφάνειας, στις συχνά απεικονιζόμενες γεωργικές ή αλλιευτικές κοινότητες γύρω από τις οποίες είχε βασιστεί η νορβηγική ζωή. Η νορβηγική σημαία που εγκρίθηκε το 1821 ήταν επίσης μια κοινή λεπτομέρεια που γνωστοποιούσε ότι αυτό ήταν μια σκηνή από την Νορβηγία σε επίδειξη. Αυτό το απόλυτο σύμβολο του εθνορομαντισμού εμφανίστηκε κυρίως σε παραστάσεις του εορτασμού των αγροτών ή πένθους, όπως στη Λίκφερτ Πο Sognafjord, δηλαδή η νεκρική πομπή στο Sognafjord του 1853 του Gude. Οι ρίζες ενός φανταστικού έθνους εξαρτώνται σε μεγάλο βαθμό από την κατασκευή ενός ιδρυτικού μύθου. Αυτή είναι μια αφήγηση που εξιδανικεύει τις ρίζες του έθνους και τη δημιουργία εθνικών ηρωικών προσώπων, στα οποία ένας πληθυσμός μπορεί να εντοπίσει τις κοινές αξίες, τα έθιμα και την καταγωγή. Το έθνος αποτελείται από μια επιλεκτική κοινή ιστορική μνήμη και ο μύθος είναι ένα ζωτικό μέρος αυτής της επιλογής. Ενώ ζωγράφοι της νορβηγικής ρομαντικής περίοδου δούλευαν για να δημιουργήσουν ένα τέτοιο μύθο, οι ηρωικές αφηγήσεις προϋπήρχαν στον νορβηγικό κόσμο, μικραίνοντας έτσι το χάσμα μεταξύ παρόντος και μακρινού παρελθόντος στην ιστορία για τη δημιουργία μιας πιο πλούσιας εθνικής αφήγησης. Η ιστορία φυσικά των Vikings έγινε μια δημοφιλής επιλογή και οι ζωγράφοι έβαλαν το χεράκι της στην εξάπλωση της ιστορίας της νορβηγικής κουλτούρας πολύ πριν την ένωση με τα άλλα βασίλεια. Αυτή ήταν μια μέθοδος όχι μόνο υποστήριξης μια μεγάλης ιστορίας, αλλά και διεκδίκησης των επιτευγμάτων της εποχής των Vikings, όπως αυτή του φανταστικού έθνους. Τα ταξίδια του Λιφ Έριξον και της ανακάλυψης της Βόρειας Αμερικής, όπως υπόθηκαν στο έπος Vinland, που έφερε σε καμβά ο Krog το 1893, είναι ίσως το πιο γνωστό παράδειγμα, κάνοντας το επικό ταξίδι και τη λογοτεχνία ένα μέρος του εθνικού αφηγήματος.
Απεικονίσεις επίσης του Όντιν και του νορβηγικού πάνθεον ήταν επίσης πολιτιστικές επιτυχίες και καλύτερο παράδειγμα είναι ο πίνακας ζωγραφικής του Πίτερ Νικολάη Άρμπο το 1872, ονόματι Asgard Risen, δηλαδή το άγριο κυνήγι του Όντιν, γνωστός πίνακας που υπάρχει στο εξώφυλλο των Πάθορη, το Bloodfire Death. Συνεχίζουμε. Αυτά τα έργα είναι εμπνευσμένα από τη λογοτεχνία του Σνόρε Στούρλασον, τον μεσαιωνικό Ισλανδό που έγραψε την Πρόζε Έντα, το Σκάλτς Κάπαρμαλ και Χάιμς Γκρινκλά, που όλα έγιναν δημοφιλή στην Νορβηγία του 19ου αιώνα. Η Πρόζε Έντα κράτησε ζωντανές τις ιστορίες και τις παραδόσεις της εποχής των Βίκινγκ και σαφώς διατύπωσαν το νορβηγικό πάνθεον των θεών. Το Σκάλτς Κάπαρμαλ, μια συλλογή σκανδιναβικών ποιημάτων, ήταν ένας διάλογος ανάμεσα στους θεούς, προσφέροντας παλαιά νορβηγική σοφία και χιούμορ. Το Χάιμς Γκρινκλά εξήγησε την καταγωγή των βασιλείων της Νορβηγίας στη μεσαιωνική περίοδο και πάλι δημιουργώντας μια σαφή προεθνική ιστορία έτοιμη για την ανάληψη από τους ρομαντικούς κονστρουξιονιστές. Αυτά τα λογοτεχνικά έργα δεν ήταν κατασκευής εποχής, αλλά η πρωτόγνωρη μαζική δημοτικότητά τους ως μέρος της εθνικής ιδέας ήταν σίγουρα. Τα πρώτα ευθέως διαθέσιμα δημόσια αντίγραφα όλων των τριών δημοσιεύθηκαν στην Νορβηγία στα μέσα της δεκαετίας του 1800 και το 1900. Το Νορβηγικό Κοινοβούλιο ενέκρινε την κλιματική χρηματοδότηση για τις νέες μεταφράσεις του Χάιμς Γκρινκλά. Η νορβηγική λαογραφία ήταν επίσης μια σημαντική λογοτεχνική συμβολή στην εθνική φαντασία. Οι Πέτερ Κρίστεν Άσμπjörnsen και Γιούργεν Μό συνέλεξαν ιστορίες από όλη την Νορβηγία με σκοπό την τυποποίηση και τη διατήρηση αυτών των ιστοριών έτσι ώστε να αντικατοπτρίζεται το νορβηγικό Volkgeist. Έτσι, δηλαδή στα γερμανικά το Volkgeist, το οποίο σημαίνει το πνεύμα και η ψυχή των ανθρώπων. Τα έργα είχαν δημοσιευτεί σε τμήματα μεταξύ 1840 και 1852 και γεφύρωσαν το χάσμα μεταξύ του ένδοξου παρελθόντος των Σάγκα και της εθνικής αφήγνησης. Οι πρώτες εικονογραφημένες εκδόσεις ακόμα έκαναν χρήση των έργων των Γκούντε, Άρμπο, Τίντεμαν και άλλων διάσημων νορβηγικών ζωγράφων. Σε μεταγενέστερες εκδόσεις κατέτρεξαν στις απεικονίσεις του Theodor Kittelsen που έγιναν συνώνυμα με τα παραμύθια και εξακολουθούν να συνοδεύουν τις εκδόσεις σήμερα. Το έργο των Άσμπjörnsen και Μό είχαν πρόσθετη επίδραση στην νορβηγική γλώσσα. Οι ιστορίες γράφτηκαν στις τοπικές διαλέκτους αλλά τυπώθηκαν σε δανο-νορβηγικό στυλ, διατηρώντας την τοπική αίσθηση, ενώ εξακολουθεί να είναι κατανοητό σε ένα αγγλόφωνο κοινό της Δανίας. Αυτό ήταν ένα κύρος συστατικό της σύγχρονης Bokmål, δηλαδή γλώσσα του βιβλίου, η επίσημη γλώσσα της Νορβηγίας. Οι τοπικές διάλεκτοι έγιναν επίσης σημαντικές για την ανάπτυξη της Nynorsk, της δεύτερης επίσημης γλώσσας της Νορβηγίας. Αυτή ήταν μια ρομαντικής εποχής κατασκευή και όχι μια οργανική γλωσσική ανάπτυξη, μιας και ο νορβηγικός φιλόλογος Ήβα Άζεν στόχευε να αναπτύξει μια γλώσσα για να μετακινήσει την Νορβηγία μακριά από τα δανο-νορβηγικά. Ο Άζεν μελέτησε διαλέκτους από όλη τη χώρα που ενώθηκαν και επισημοποιήθηκαν σε μια γραπτή γλώσσα. Το Νορβηγικό Κοινοβούλιο ενέκρινε την Nynorsk ως δεύτερη γλώσσα της Νορβηγίας το 1885, αν και δεν έχει χρησιμοποιηθεί ποτέ κατά περισσότερο από το 15% του πληθυσμού. Συνεχίζουμε. Μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 1990 η αναδυόμενη νορβηγική black metal σκηνή είχε αρχίσει τη λήψη αυτών των θεμάτων με μεγάλη αγάπη, χρησιμοποιώντας στίχους και εικόνες οικίες σε όλους όσους ταυτίζονται με τη σκανδιναβική κληρονομιά και τον νορβηγικό εθνικισμό. Η Darkthrone από το Όσλο φαίνεται να είναι η πρώτη μπάντα της σκηνής που κάνουν λυρικές αναφορές σε μια συλλογική ταυτότητα στο ομώνυμο τραγούδι του 1991, από το πρώτο τους άλμπουμ A Blaze in the Northern Sky. Αν και αυτό το τραγούδι δεν ανηρίζεται ρητά οποιαδήποτε προφανή ρομαντικά θέματα, αν και υπάρχει μια αναφορά σε ένα βόρειο βασιλιά, πιθανότατα γνωστό μέσω του Χάιμς Γκρινκλά, μια αλάνθαστη προσπάθεια γίνεται ώστε να συνδεθεί το κοινό σε μια μεγαλύτερη ταυτότητα. Ας δούμε και λίγους στίχους. Εκεί όπου οι μέρες είναι σκοτεινές και οι νύχτες το ίδιο. Το λυκόφως ήπιε το αίμα χιλίων παγανών ανθρώπων. Χρειάστηκαν 10 φορές 100 χρόνια προτού ο βασιλιάς στο βόρειο θρόνο να μάθει τις διηγήσεις για τον εσταυρωμένο.
Σύναξε ανανεωμένες απόλαυσεις, 1000 χρόνια πέρασαν από τότε. Χρόνια χαμένης περηφάνειας και λαγνίας. Ψυχές της βλασφημίας, ακούστε το στοιχειωτικό ύμνο. Είμαστε μια λάμψη στο βόρειο ουρανό. Τα επόμενα 1000 χρόνια είναι δικά μας. Εδώ κυριαρχεί η ντροπή στη χαμένη περηφάνεια κάτω από τον χριστιανισμό και μια κλίση για να διεκδικήσουν την επόμενη χιλιετία για τους παγανιστές. Τελειώνοντας την τελευταία φράση με το δικό μας, τα επόμενα 1000 χρόνια και που λένε δικά μας, συνδέει το τραγουδιστή και το κοινό με την ιστορία, παίρνοντας μέρος στην ευθύνη της ντροπής μιας κοινής εμπειρίας. Οι παγανοί άνδρες γίνονται συγγενείς στο αίμα και η μάχη γίνεται προσωπική για τα μέλη του συλλογικού, όχι μόνο του καλλιτέχνη. Ένα πρώιμο παράδειγμα για την καθιέρωση ειδική σύνδεση με την Νορβηγία έχουμε τους στίχους του Vikingland του 1994 από τους Αττήρικων, αν δεν κάνω λάθος, στο The Shadow Throne, έτσι, οι οποίοι είναι πλούσιοι σε αναφορές στη ρομαντική περίοδο. Ας δούμε και λίγους στίχους. Μακριά μεταξύ ψηλών βουνών και βαθέων κοιλάδων, μέσα από τα νορβηγικά δάση και τις σκοτεινές καλύβες, πίσω από εδώ ένα όνειρο πάνω από 1000 χρόνια πριν. Στη Χόρνταλαντ ήρθε πανούκλα και έφερε το θάνατο και τη δυστυχία. Στο μαγεμένο δάσος φυτεύτηκαν ρίζες για μια βασιλεία που θα ερχόταν. Παγανή χώρα, χώρα των Βίκινγκ. Γη των μαύρων ψυχών, χώρα των Βίκινγκ. Ενώ καταράκτες και ρεύματα της Τέλεμαρκ εξακολουθούν να ρέουν σε γοργά ρεύματα όπως η ίδια η ιότητα. Μια νέα εποχή ήρθε όταν ο κεραυνός βούιζε και η γη έτρεμε, όπως όταν στους πολέμους στο Τρόλς για το ποιος θα κυβερνήσει το Γιότουνχάιμ. Μια νέα εποχή ήρθε όπου ο χειμώνας χτυπά και μαστιγώνει. Δεν υπάρχει καταφύγιο για τον μοναχικό περιπλανόμενο που αναζήτησε την ειρήνη στην Όρτλαντ. Εδώ πάνω, κοντά στη φωτιά, τα μεσάνυχτα μπορείς ακόμα να δεις έρχονται σαν άγρια ζώα έξω από το σκοτεινό δάσος πάνω από τους λόφους της δουλείας. Υπάρχει σαφώς η γιορτή της φύσης που λαμβάνει περίοπτη θέση, καθώς εδώ ο ακροατής έχει τοποθετηθεί μέσα σε ψηλά βουνά, βαθιές κοιλάδες, παράλληλα μεριάκια, καταράκτες και μέσα σε δάση, φέρνοντας στο νου τους πίνακες του 19ου αιώνα. Χόρνταλαντ, Τέλεμαρκ, Νόρντλαντ και τα βουνά του Γιότουνχάιμ είναι αναφορές συγκεκριμένων περιοχών της Νορβηγίας και όχι της Σκανδιναβίας γενικότερα. Η αναφορά σε Trolls είναι μια ακόμα οικία ρομαντική κατασκευή σε ένα νεύμα για τα νορβηγικά παραμύθια. Υπάρχει επίσης αναφορά στους πολέμους για το Γιότουνχάιμεν, το σπίτι των γιγάντων Στούρλασεν της Προζέντα. Μια από τις πολλές μπάντες που έγινε γνωστή για τη συγγραφή στίχων, εμπνευσμένη από την αφύπνιση του Viking παρελθόντος που μελετήθηκε από τους Νόρες Στούρλασον, είναι και η Enslaved. Έχουν συμπεριληφθεί ακόμα μερικά τραγούδια στα Ισλανδικά, αν και τα περισσότερα είναι στα Νορβηγικά και υιοθέτησαν περάσματα στην παλιά νορβηγική γλώσσα από την Έντα, ονόματι Gylfaginning, δηλαδή εξαπάτηση του Γκίλφι, η οποία εξακολουθεί ή μάλλον προτιμά να ακολουθεί το πρόλογο της Έντα. Το demo της μπάντας το 1992 είχε Yggdrasil και τον τίτλο όπως ονομάζεται το δέντρο του κόσμου στην κεντρική σκανδιναβική κοσμολογία και αργότερα το στούντιο άλμπουμ είχε τον τίτλο Return to Yggdrasil, επιστροφή στην Yggdrasil. Το άλμπουμ του 1994 με όνομα Frost συνέδεσε τότε το συγκρότημα με το ρομαντικοποιημένο θέμα της φύσης που συνοδεύονταν με το εξώφυλλο ενός φιόρδου καλυμμένο από ομίχλη να στέκεται επιβλητικό πάνω από ένα ποτάμι. Η χρήση ρομαντικών εικόνων στο εξώφυλλο του άλμπουμ είναι ευρέως διαδεδομένη. Η μπάντα Vindir, πολεμιστή στην τοπική διάλεκτο, αποτελεί κλασικό παράδειγμα αυτού, μιας και όλα τους τα άλμπουμ διαθέτουν ρομαντικό εξώφυλλο. Το τέταρτο άλμπουμ τους, Lickford, χρησιμοποιεί το προαναφερθέν Lickford på Sognafjord του Γκούντε ως εξώφυλλό του. Το άλμπουμ το Burzum του 1996, το Philosophe, δισκοσταθμό στην ιστορία του black metal, χρησιμοποιεί το έργο Op Under Fjelltoner en Lure του Theodor Kittelsen, δείχνοντας μια αγρότησα με μια τρομπέτα να έχει στους λόφους, σαν να λέει ότι η μουσική του δίσκου είναι κάλεσμα από το παρελθόν. Πίνακες του Kittelsen έχουν χρησιμοποιηθεί συχνά, ιδιαίτερα το έργο που απεικονίζει την άφηξη του μαύρου θανάτου, Svartedauden, στην Νορβηγία περίπου το 1350. Οι εικόνες αυτές συνδυάζουν μια νοσηρή ατμόσφαιρα, αποτείοντας φόρο τιμής στην εκτίμηση της νορβηγικής φύσης, ενώ παράλληλα αγγίζει την προεθνική ιστορία για την εθνική μυθοπλασία. Η προσωποποίηση της πανούκλας από τον Kittelsen ήταν μια καταβεβλημένη ηλικιωμένη γυναίκα ντυμένη με ένα μαύρο χιτώνα, που είναι γνωστή ως πέστε, δηλαδή λοιμός.
Το άλμπουμ το Burzum, του Fils Lise Taros, άμα σπάρει το φως δηλαδή στα ελληνικά, χρησιμοποιεί ένα τμήμα της εικόνας της Πανόλης. Hun fare Land and Rund, δηλαδή γυρνάει σε όλη τη χώρα, στο πίσω μέρος του δίσκου, ενώ η μπροστινή διαθέτει το Fattig Mannen, δηλαδή ο φτωχός του Κίτελσεν. Η εικόνα παρουσιάζει τα σκελετικά υπολείμματα ενός ζητιάνου σε ένα δασικό δρόμο με ένα σμήνο στο προσκέφαλό του και το σώμα του να επισκιάζεται από το επιβλητικό φυσικό περιβάλλον του. Η μπάντα Take έχει χρησιμοποιήσει επίσης τη Zwarte Down αισθητική του Kiltesen τόσο άμεσα όσο και έμεσα. Η demo κασέτα τους που βγήκε το 1995, Man, Dauts, Vita, ο χειμώνας του νεκρού ανδρός δηλαδή, διαθέτει μια εικόνα της Πανόλης ως εξώφυλλο και δύο άλμπουμ το Take που βγήκαν αργότερα εμπνέονται από τον Kittelsen. Björgvin το 2002, μια από τις επισκοπές της Εκκλησίας της Νορβηγίας, και το μότιτλο Take απεικονίζουν ένα δάσος ζωγραφισμένο με την τεχνοτροπία του Kittelsen. Το συγκεκριμένο αυτό group είναι ίσως η πιο εθνορομαντική μπάντα της σκηνής. Συγκεντρώνει προεθνικές πτυχές του μύθου του έθνους, όπως ακριβώς και οι ρομαντικοί κονστρουκτιβιστές, προσθέτοντας αυτές στις εθνικές εκφράσεις του Kittelsen και στη συνήθεια του τραγουδιστή να δίνει τον εαυτό του με την νορβηγική σημαία σε συναυλίες και διαφημιστικές φωτογραφίες. Το προεθνικό στοιχείο επιτυχάνεται μέσω της επιμονής της μπάντας σχετικά με τη χρήση παλαιών ουρηνικών γραπτών, τη γραπτή γλώσσα των Viking για τα λογότυπά της και το σύνολο των τυπωμένων στίχων και σημειώσεων. Η μπάντα φέρνει τη γλωσσική προσέγγιση της στο 19ο αιώνα με τις φωνητικές επιδόσεις σε μια παλαιότερη τοπική διάλεκτο και οι τίτλοι των τραγουδιών αποτυπώνονται στα Νίνορσκ. Οι Βίντερ πρέπει να αναφερθούν και πάλι εδώ, μιας και αυτοί εκτελούν στίχους στην τοπική διάλεκτο της Sogndal, ενώ οι τίτλοι των τραγουδιών, οι στίχοι και σημειώσεις είναι όλα τυπωμένα αποκλειστικά στην Νίνορσκ για όλα τα άλμπουμ τους, ανεξάρτητα από τη χώρα της διανομής. Επίσης, πρόσθετες αναπαράσεις ταυτότητας είναι εύκολο να έρθουν κοντά. Δηλαδή, το λεωγραφικό στοιχείο μπορεί να εμφανιστεί ως πρότυπο για συγκροτήματα όπως η Ulver στα νορβηγικά ηλίκη. Το ντεμπούτο της μπάντας του 1995, το Bergdat, δηλαδή βουνό που κατελήφθη, βασίζεται στο παραμύθι των ανθρώπων που μεταπεριφέρονται στα βουνά, δελεάζονται από τρόλς ή άλλα μυθικά πλάσματα της παράδοσης του Asbjørnsen και Mo με δική τους ευθύνη. Η νορβηγική σημαία εμφανίζεται σε t-shirts, όπως σε σκηνικά live εμφανίσεων ή σε patches, κυρίως για το merchandise από τους Dimmu Borgir, το πιο εμπορικά επιτυχημένο και διεθνώς διάσημο συγκρότημα της σκηνής. Το black metal έχει ακόμα γεννήσει επιπλέον υποείδη. Viking metal, παραδείγματος χάρη, αφιερωμένο στην εκπροσώπηση των παλιών Νορβηγών τόσο στο τραγούδι όσο και στην εμφάνιση. Έτσι λοιπόν η ταυτότητα είναι η πιο αρθρωτή πτυχή αυτής της μουσικής και υποκουλτούρα της, διαφοροποιώντας την από άλλα υποείδη που επικεντρώθηκαν στη σύνθεση και στη διασκέδαση των δικών τους φανταστικών τους κοινωνιών, του δικού τους φάντομ. Το νορβηγικό black metal ανυψώνει την άρθρωση της ταυτότητας πέρα από τα δικά του φανταστικά σύνορα σε εθνικό όσο και σε πολιτιστικό επίπεδο, που επιτρέπει στους Νορβηγούς να προσπεράσουν τις παρελθοντικές διαμάχες για την καταγωγή της σκηνής. Οι μπάντες αυτές έχουν γίνει μια επέκταση της εθνικής φαντασίας του 19ου αιώνα, ενώ προσθέτουν τις δικές τους ανατροπές για το πώς μπορούν να χρησιμοποιηθούν αυτές οι φαντασιώσεις για να εκφράσουν τη θέση στην οποία ανήκουν, στην ίδια τη μουσική. Για τον λόγο αυτό, εγώ τους βλέπω ως μια γενιά νέων ρομαντικών που παρέχουν μια συνέχεια σε θέματα που έχουν απήχηση στους Νορβηγούς για 2 αιώνες. Αυτά λοιπόν παιδιά, χαιρετώ και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά.